κακότροπους και με την ανάγκεια. Αντωνία, σε παρακαλώ. Όχι, συγγνώμη, για να δεν μπορώ να το δέξω. Άμα θέλεις εσύ, δεν μπορώ. Ανοίγει ο ένας την πόρτα, ανοίγει ο άλλος την πόρτα. Κυρία, αφήστε το 27 χρόνια και το 47. Αφήστε τα, θα πιάνουμε τη ΔΕΗ πίσω από το γραφείο. Αφήστε το, αφήστε το. Αφήστε το τις ρητορίες. Κακότροποι είσαστε.